Ένα αδιανόητο θαύμα θα έρθει στις 5 Μαΐου. Στο χώρο της χριστιανικής ορθόδοξης πνευματικότητας, η σοφία των ασκητών έχει από καιρό χρησιμεύσει ως φάρος καθοδήγησης και έμπνευσης. Μεταξύ αυτών των Αγίων Ανδρών, στο όρος Σινά, ο ασκητής αναδεικνύεται ως φωνή προφητικής διορατικότητας, αποκαλύπτοντας ένα μήνυμα που συγκινεί τις καρδιές των πιστών. Με ένα πρόσωπο που φαίνεται χαραγμένο από χρόνια μοναξιάς και περισυλλογής, στο όρος Σινά ο ασκητής μεταδίδει μια βαθιά αποκάλυψη σε όσους αναζητούν το μονοπάτι της δικαιοσύνης. Με τα λόγια του μοιράζεται ένα προφητικό όραμα. Ένα θαύμα αφάνταστου μεγέθους θα εκτυλιχθεί την ιερή ημερομηνία της 5ης Μαΐου. Από το όρος Σινά ο ασκητής περιγράφει αυτό το επερχόμενο θαύμα ως κάτι που αψηφά την ανθρώπινη κατανόηση και ξεπερνά κάθε προσδοκία. Θα είναι ένα γεγονός που θα ξεπεράσει τα όρια του φυσικού κόσμου, αφήνοντας όσους το παρακολουθήσουν με δέος και θαυμασμό. Ο ασκητής καλεί τους πιστούς να προετοιμάσουν τις καρδιές και το μυαλό τους για αυτό το εξαιρετικό γεγονός. Τους ενθαρρύνει να εμβαθύνουν την πίστη τους, να καλλιεργήσουν την ταπεινοφροσύνη και να ασπαστούν τις αρετές που ευθυγραμμίζονται με τις διδασκαλίες του Χριστού. Μέσα από την προσευχή, την νηστεία και τις πράξεις ανιδιοτέλειας, τους προτρέπει να ανοιχτούν στη Θεία Χάρη που θα συνοδεύσει αυτό το θαυμαστό γεγονός. Ωστόσο, εν μέσω της προσμονής, από το όρος Σινά, ο ασκητής υπενθυμίζει στους πιστούς να προσεγγίσουν αυτή την αποκάλυψη με ευλάβεια και διάκριση. Τους συμβουλεύει να μην επηρεάζονται από τον εντυπωσιασμό ή τους ψευδείς ισχυρισμούς, αλλά να αναζητούν την αλήθεια υπό το φως της πίστης τους και της διδασκαλίας της Εκκλησίας. Καθώς οι πιστοί ακούνε τα λόγια του ασκητή, οι ψυχές τους αναστατώνονται με ένα μείγμα δέους, προσδοκίας και ανανεωμένης δέσμευσης στο πνευματικό τους ταξίδι. Καταλαβαίνουν ότι το επερχόμενο θαύμα δεν είναι ένα θέαμα για ψυχαγωγία, αλλά μια βαθιά μαρτυρία της απεριόριστης δύναμης και της ανεξιχνίας της αγάπης του Θεού. Ήθε εμείς, οι πιστοί, να ακούσουμε τα λόγια του ασκητή του όρου Σινά και να προετοιμαστούμε για την εκδίπλωση αυτού του θαυματουργού γεγονότος. Ας ενστερνιστούμε τις αρετές της πίστης, της ταπεινοφροσύνης και της διάκρισης, καθώς περιμένουμε την καθορισμένη ημέρα. Ήθε οι καρδιές μας να είναι ανοιχτές για να δεχτούν τη Θεία Χάρη που συνοδεύει τέτοιες εξαιρετικές αποκαλύψεις, και ήθε το γεγονός αυτό να εμβαθύνει τη σύνδεσή μας με το Θείο και να ενισχύσει τη δέσμευσή μας να ζούμε μια ζωή αντάξια της άπειρης αγάπης του Θεού.